Ouch. Όπα, επιτέλους ξύπνησες. Έχεις χάσει πάρα πολλά πράγματα τα τελευταία 13 χρόνια. 2012 δεν έχουμε. Όχι, έχουμε 2025. Έγινε. Έπεσε σε κόμμα. Η ΑΕΚ πώς θα πάει? Αρχικά η σεζόν 12-13 ήταν η χειρότερη σεζόν στην ιστορία της ΑΕΚ. Και τι είχε γίνει? Με 2 μάτς να απομένουν, η ΑΕΚ ήταν πρώτα τελευταία και πάλευε για τον υποβιβασμό και έπαιζε με τον Πανθρακικό. Εύκολη νίκη, Τρίμπαλο, τετράμπαλο. Ναι, τρίμπαλο. Πάλι καλά, σωθήκαμε. Ο Πανθρακικός νίκησε 0-3 την ΑΕΚ. Πότε πέσαμε, Είχατε τελευταίο μάτς μέσα στο Περιστέρι με τον Ατρόμητο. Ναι, η ΑΕΚ έπεσε στη Β' Εθνική και λόγω χρέων στη Γ' Εθνική για τη σεζόν 2013-2014. Όπο, μεγάλη ντροπή. Ναι, αλλά έχουν γίνει πολλά από τη σεζόν 13-14 και μέχρι σήμερα. Ανεβήκαμε στην Β' Εθνική. Η ΑΕΚ ανέβηκε στη Β' Εθνική για τη σεζόν 14-15. Πάλι καλά. Βέβαια, η ΑΕΚ άλλαξε αφημί το 2014 και πολλοί τώρα έχουν βγάλει ένα trend ΑΕΚ 2014. Και μετά το 2015 μπήκαμε στην Α. Ναι, η ΑΕΚ ανέβηκε στην Α μετά από τη σεζόν 2014-15 για τη σεζόν 2015-2016. Και με την επιστροφή μας τι έγινε? Τη σεζόν 15-16 η ΑΕΚ βγήκε στην τρίτη θέση και μετά τη σεζόν 16-17 στην τέταρτη. Δεν θα ξαναπάρουμε πρωτάθλημα ποτέ ξανά. Ναι, όμως το 2018 η ΑΕΚ πήρε το πρώτο της πρωτάθλημα μετά από 1994, δηλαδή 24 χρόνια. Ναι ρε Αϊκάρα μου, ναι. Πόσα άλλα πήραμε? Το 19 και το 20 βγήκατε τρίτη, ενώ το 21 βγήκατε τέταρτη. Με λίγο, Ακόμη καλά είμαστε. Ναι, αλλά το 22 δεν μπήκατε καν Ευρώπη γιατί βγήκατε πέμπτη. Οπότε δεν θα ξαναδούμε πρωτάθλημα για πολλά χρόνια. Το 23 το πήρατε και πήρατε και double το 23. Επίσης το κύπελο από τη σεζόν 17 μέχρι τη σεζόν 2018-19. Ο ΠΑΟΚ έπαιρνε το κύπελο στον τελικό με την ΑΕΚ και το 20 το πήρε ο Ολυμπιακός στον τελικό με την ΑΕΚ. Και δεν πήρε κύπελο η ΑΕΚ αυτά τα 11 χρόνια. Ναι ρε Αϊκάρα μου, είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Η σεζόν 2023-24 όμως δεν ήταν μια τόσο καλή σεζόν για την ΑΕΚ στην Ευρώπη. Τι? Προκριματικά του Champions League έχασε στον τέταρτο προκριματικό και τελευταίο προκριματικό γύρο από την Antwerp 0-1 και 2-1, 3-1 στο συνολικό. Ήταν στο Europa League σε έναν όμιλο με Μπρέτον, Μαρσέγ και Άγιαξ. Η ΑΕΚ βγήκε τελευταία. Στο κύπελο και στο πρωτάθλημα? Στο κύπελο αποκλειστήκατε στους 16 από τον Άρη στα πέναλτις. Πες ότι πήραμε το πρωτάθλημα. 3 αγωνιστικές για ΑΕΚ Παναθηναϊκό, αλλά 4 για ΠΑΟΚ Ολυμπιακό. Η ΑΕΚ ήταν 4 φορές πάνω από Παναθηναϊκό, 7 πάνω από ΠΑΟΚ και 8 πάνω από τον Ολυμπιακό. Και έπαιζε με τον ΠΑΟΚ στην Τούμπα. Και αν το έπαιρνε, σχεδόν ήταν πρωταθλήτρια, σχεδόν σίγουρα. Γιατί είχε χάσει ο Παναθηναϊκός από τον Άρη. Νικήσαμε το Παοκάκι μπες στην Τούμπα. Λοιπόν, νικούσατε 1-2 με 10 λεπτά να απομένουνε. Πάμε λίγο. Δεύτερο σερία, Αεκάρα μου. Αλλά ο ΠΑΟΚ το γύρισε και νίκησε 3-2. Δεν πειράζει, θα το πάρουμε. Ο ΠΑΟΚ είχε ένα παιχνίδι λιγότερο και νίκησε σε αυτό το παιχνίδι τον Ολυμπιακό και διαφορά ήταν στον πόντο. Επόμενη αγωνιστική ο ΠΑΟΚ έπαιζε με έναν Παναθηναϊκό, ο οποίος δεν ήταν σε καλή φόρμα, ενώ η ΑΕΚ έπαιζε μέσα στο Καραϊσκάκι με τον Ολυμπιακό. Τι έγινε σε εκείνη την αγωνιστική? Ο ΠΑΟΚ νίκησε 4-1 τον Παναθηναϊκό και η ΑΕΚ έχασε 2-0 από τον Ολυμπιακό. Η ΑΕΚ ήταν δεύτερη πλέον με 2 πόντους κάτω από τον ΠΑΟΚ. Και μόνο αυτοί οι δύο διεκδικούσαν το πρωτάθλημα. Τα αγωνιστική ΑΕΚ έπαιζε με τη Λαμία στη Φιλαδέλφια, ενώ ο ΠΑΟΚ έπαιζε στο Χαριλάου με τον Άρη. Άρης νίκησε τον ΠΑΟΚ. Ο ΠΑΟΚ κέρδισε 1-2 μέσα στο Βικελίδης και ήταν πρωταθλητής στη σεζόν 23-24. Το 25 βγήκε τέταρτη στο πρωτάθλημα και έχασε 6 συνεχόμενα παιχνίδια στα play-off. Στην Ευρώπη έχασε από την Αρμενική Νό 3-1 και της έβαλε γκολ τερματοφύλακα της στα προκριματικά. Το κύπελο έχασε 6-0 από τον Ολυμπιακό στα ημιτελικά. 6. Ναι. Φέτος η ΑΕΚ είναι πάρα πολύ καλή, έχει κερδίσει 10 συνεχόμενα παιχνίδια. Πέρασε στους 16 του Conference League. Είναι το Conference League. Μια νέα διοργάνωση της UEFA που δημιουργήθηκε τη σεζόν 21-22. Η ΑΕΚ βγήκε στην οκτάδα, δεν είναι όμιλη πλέον, και πέρασε στους 16 και είναι πρώτη στο πρωτάθλημα. Στενάχωρο το μέλλον για την ομάδα μας.